Επιστρέψαμε. Δεύτερο επεισόδιο quiz των Άμπαλων. Έχουμε πολλές αλλαγές, νέους καλεσμένους. Θα πάρουμε με τη σειρά ένα-ένα. Αρχικά να υποδεχτούμε τους νέους μας καλεσμένους για το σημερινό επεισόδιο. Βασικά ένας είναι ο νέος. Τον άλλο το ξέρετε, όπως σας είπαμε, ο νικητής θα έπαιζε με νέο. Ο Λάμπρος είναι μαζί μας. Γεια σας, παιδιά. Και νέος μας καλεσμένος ο Νίκος Παπαδημάτος. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλώς σας βρήκα. Δύσκολος αντίπαλος θα πω σήμερα. Θα δούμε τι θα γίνει. Ανεβαίνει το επίπεδο. Για να δούμε. Έχουμε πολλές αλλαγές στο σημερινό επεισόδιο. Θα σας τις πω εγώ λίγο. Λοιπόν, αρχικά έχουμε τρεις νέες κατηγορίες. Τον εκατομμυριούχο, το σωστό ή λάθος και τον guess the scorer. Πάμε να τα αναλύσουμε ένα-ένα. Σωστό ή λάθος, δίνω μια πρόταση και απαντάνε σωστή ή λαθασμένη. Εκατομμυριούχος, τους κάνω πάλι μια ερώτηση, όπου τους δίνω 4 πιθανές απαντήσεις. Και το guess the scorer θα τους δείξω ένα παιχνίδι και πρέπει να βρουν ένα συγκεκριμένο scorer από το match. Οι βοήθειες παραμένουν ίδιες, διπλασιασμός και τηλέφωνο. Πάμε στη ρήψη του νομίσματος. Αρχίζουμε. Πάμε να πω κάτι. Λοιπόν, είχαμε παίξει ένα quiz ball backstage, το οποίο δεν ανέβηκε ποτέ, το είχαμε γυρίσει σε βίντεο. Είχα παίξει με το Zoom και είχα χάσει, οπότε πρέπει να απαντήσω ουσιαστικά σήμερα. Καταλάβατε. Οπότε είναι δύσκολο το σημερινό quiz ball για μένα. Επίσης, να πούμε ευχαριστώ για το πρώτο βίντεο και τις 1000 προβολές, δεν περιμέναμε τέτοια πήχηση. Να πούμε ευχαριστώ και στη συντακτική ομάδα που έγραψε με εμένα το επεισόδιο, το Φύταρο. Respect στο Φύταρο. Αυτά. Πάμε για νομίσματος. Για πείτε τι διαλέγουμε. Να πω εγώ γράμματα, εσύ. Θα πω εγώ κορώνα. Κορώνα ή γράμματα, εδώ 50 λεπτό έχουμε. Κορώνα έχουμε. Άρα παίζεις. Οπότε ο Νίκος διαλέγει αν θα ξεκινήσει ή θα δώσει σένα. Ξεκινά. Ξεκινάω εγώ. Μου δίνει την πρωτιά. Ωραίος. Καλό μας, έχουμε κάνει και μια χειραψία. Σιγάβρος, ερυθρόλευκος είναι το quiz ball. Να δούμε. Για πάμε. Να δούμε. Με τι θα ξεκινήσουμε. Πρέπει να βάλω στρατηγική στο παιχνίδι μου, που λέει και ο Χρήστος. Οι άσοι δεν μου πολύ πάνε γενικά στα quiz ball. Τα δύσκολα βρίσκω εγώ. Αυτή τη φορά θέλω να πάω γεωγραφία 1. Γεωγραφία ένα πόντο, έτσι. Ναι, τον πρώτο. Λοιπόν, ξεκινάει το επεισόδιο με γεωγραφία 1. Και η πρώτη ερώτηση που θα σου κάνω είναι: Παίζουμε. σε πόσες χώρες έχει αγωνιστεί Ναι. ο Λούκα Μόντριτς? Οκ. Το ξέρω. Λοιπόν, σίγουρα Κροατία έχει παίξει νομίζω. Τέλος πάντων, σίγουρα Κροατία είναι μέσα. Η Αγγλία είναι μέσα, είναι η Τότεναμ. Η Ισπανία προφανώς είναι Ρεάλ. Τώρα, μήπως εκεί ήταν μικρός, μήπως πήγε σε κάποια άλλη χώρα πρώτα. Αυτό δεν το κατέχω, να σου πω την αλήθεια. Αυτή τη στιγμή έχω 3 μπροστά μου. Πολλά χρόνια στη Ρεάλ, στην Τότεναμ ξέρω εγώ. Κάπου Ζάγκρεμπ ή Χάιντουκ Σπλίτ πρέπει να έπαιζε μικρός. Λοιπόν, θα πω 3 ρε φίλε και ελπίζω να μην κάνω λάθος. Κλειδώνω 3. Τελική απάντηση 3. Ναι. Ελπίζω να μην έχει παίξει καμιά Βοσνία ή κανένα τέτοιο. 3. Και out. Ο Λάμπρος. Ο Μόντριτς έχει αγωνιστεί σε 4 χώρες. Είναι η Γερμανία. Έχει πάει δανεικός στις αρχές στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Μαλάκα, είναι απίστευτο. Γιατί είναι απίστευτο γιατί το είπα, ρε μαλάκα. Μπορούσα να πω πόσες χώρες και είπα θα έχει παίξει καμιά Βοσνία. Έχει πάει στη Ζρίνσκι Μόσταρο, όπως βλέπω μπροστά μου. Πότε ήταν μικρός. Ναι, στις αρχές εκεί. Και στην Κροατία σε ποια έπαιζε, στη Χάιντουκ? Έπαιζε τώρα και στη Ζάγκρεπ έπαιζε. Όχι, ρε μαλάκα, τέλος πάντων, εντάξει. Σε 4 ομάδες βγάλει και έξω. χάνεις την ερώτηση. Σειρά του Νίκο. Συνεχίζουμε. Ωραία. Εγώ θα αρχίσω με ένα απλό player ID. Απλό. Ένα απλό στο. Ναι. Λοιπόν, player ID και ο παίκτης με το βιογραφικό που θα δεις είναι αυτός. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει από την Juventude. Απλά μπορείς να σε βλέπει ο κόσμος. Ναι. Σε κρατάει ο Λάμπρος αν θες. Ναι. Από τη Juventude το 11. Άρα κατά πάσα πιθανότητα είναι Ιταλός. Το 13 με 14 έπαιζε στην Κρέμιο. Ξέρω. Όχι. 14 με 16 στη Γαλατασαράι. 15 με 16 δανεικός στην Ίντερ. 16 με 20 στην Πορτό. Άρα πρέπει να είναι Ιταλός. Και παίζει τώρα στην Αλ Νάσρ. Ιταλός. Συμπαίκτης του Ρονάλντο από εδώ. Ιταλός συμπαίκτης του Ρονάλντο στην Αλ Νάσρ.
Πρέπει να πήγε Γιατί δεν το φέτος. πήραν μαλάκα από αυτό. Ιταλός, συνάδελφος. Όχι. Ποιοι είναι οι Ιταλοί? Είναι ο Τοναρούμα. Μεσοεπιθετικός λογικά. Δυστυχώς, μάλλον από ότι δεν το ξέρω. Δεν το ξέρεις. Έτσι νομίζω. Και ξέρω πως αν θα μου το πεις θα πω όχι ρε φίλε. Πάντα έτσι γίνεται. Ναι. Πάντα έτσι γίνεται. Έπαιζε στη Σεβίλη. Ιταλός στη Σεβίλη. Ιταλός στη Σεβίλη. Αν ακούτε φωνές είναι ο Ζούμπο στο background, γι' αυτό δεν είναι σημασία. Ναι, θα πω πας για να μην έχουμε καθυστερήσει Να πεις πολύ. κάτι, μια απάντηση. Θα πω το Ιταλό, θα πω τον πώς τον λένε, Πλάγιος, θα πω Ζορζίνιο, Ξέρω, ρε μάλλον. θα πω Ζορζίνιο, αν και δεν είναι ο Ζορζίνιο. Ζορζίνιο, Ναι, κλειδώνεις. ναι, αν και δεν είναι, το ξέρω. Ζορζίνιο λοιπόν έχουμε. Και δεν είναι ο Ζορζίνιο. Και ποιος είναι. Νίκο, ξέρω ότι το ξέρεις. Θα σου πω ότι η απόφασή σου να κλειδώσεις εξ αρχής σε Ιταλό, σε προδίδει, Ιταλάδος, ναι. δεν Βραζιλιάνος. είναι μια καλή Είναι σκέψη. Βραζιλιάνος. Είναι Βραζιλιάνος, είναι ο Άλεξ Τέγες, Τέγες, αριστερό μπακ. αριστερό εξτρέμ. Πόρτο αριστερό United back, και τώρα United. Αλνάς. Έλεγε United. Ναι, ναι, δεν το Το παραδείξω. 20 με 23. Δεν πειράζει. Άλεξ Τέγες και χάνεις την ερώτηση. Πιστεύω σε δυσκόλεψε αυτό που κλείδωσε σε Ιταλό κατευθείαν. Ναι, κλείδασα Ιταλό γιατί είδα Juventude. Τι ήταν αυτό? Αυτή ήταν βραζιλιάνικη. Ναι, γι' αυτό με μπέρδεψε. Ναι. Πάμε ένα σωστό ή λάθος το πρώτο. Σωστό ή λάθος. Να δοκιμάσουμε μια κατηγορία. Αυτό με μπέρδεψε. Σωστό ή λάθος. Το πρώτο. Θα μου πεις, Λάμπρο, Ναι. αν η πρόταση είναι σωστή ή λάθος. Ο Αϊτόρ σκόραρε στον τελικό κυπέλλου του 2022 και χάρισε το τρόπο στον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, σίγουρα σκόραρε, αλλά δεν ξέρω τώρα μην μου έχει κάνει κανένα περίεργο εκεί με το 22 πότε ήταν ο τελικός εκείνος. Νομίζω πρέπει να είναι 23 ρε μαλάκα. Και αν μου κάνει κανένα τρίκι τώρα εκεί πέρα πάνω στην ερώτηση. Σίγουρα έχει σκοράρει με τον Μπάουκ εκεί το πέναλτι με τις πέτρες και αυτά. Στάνταρ, αυτό είμαι σίγουρος. Είπες το 2000. 22. Τώρα παίζει να μου κάνει λάθος με το 22 ή να σκέφτομαι εγώ να κάνω overthinking τώρα. Ναι, θα πω ναι. Κάτσε, ότι σκόραρε ο Αϊτόρ. Ναι, ότι ο Αϊτόρ σκόραρε και νίκησε ο Παναθηναϊκός. Και νίκησε, ναι, σωστό. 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 Σωστό κλειδώνει. Και σωστή είναι η απάντηση. ναι. Ένα βαθμό για τον Λάμπρο. Ο Αϊτόρ όντως χάρη στη νίκη. 1-0, ωραία. Παίζεις τώρα, Νίκο. Ανοίγει το σκόρ ο Παίζω Λάμπρος. εγώ. Δεν θυμάμαι αυτό το μάτς ρε πούστη. Το θυμάμαι κι εγώ. Στο post το είχαμε δει. Μπράβο. Θα πάω σε μια ιστορία άσο. Ιστορία σου. Λοιπόν, Νίκο, θέλω να μου πεις, Ναι. ποιος είναι ο κορυφαίος σκόρερ στην ιστορία της Ατλέτικο. Ατλέτικο Μαδρίτης. Ναι, οι επιλογές είναι ο Μωράτα, ο Γκριεσμάν, ο Ντιέγκο Κώστα. Καλή πάτσα αυτό. Λίγο Κώστα. Θα κάνω την έκπληξη. Θα πω Γκριεσμάν. Κλειδώνει Γκριεσμάν. Θα πω ότι είναι σωστό, δεν χρειάζεται καν να κάνεις Αν το πάνε Γκριεσμάν. Δεν χρειάζεται καν να κάνεις, είναι σωστό, μπράβο Νίκο. Με 1-1. 175 γκολ. Άστα αυτά, ναι. Δίνει το βαθμό στον Ναι, Νίκο αν το άγγιξε, 1-1. Μπράβο ρε Νίκο, ωραίος. Ωραία απάντηση. Ισοφάρης. Εμένα δεν μου παίρνει από το μυαλό, ξέρεις, και πρόσφατα έγινε. Ναι, Πρόσφατα, είναι πολύ τρεις πρόσφατα. αυτοί είναι, δεν υπάρχουν άλλοι. Λοιπόν, Υπήρχε και τώρα. πάμε ένα play ID το δεύτερο, γιατί το γουστάρω πολύ. Player ID, Το δεύτερο. πιο μακροσκελές και ο παίκτης που θα δεις είναι σωστός. όπως το πρώτο. Εντάξει, έτσι πως το πήρα, εδώ 2003 τελείωσε την καριέρα του, τι μου βάλε, Όχι. Οκ. Villarreal, το 16 στην Chelsea, δανεικός. Εντάξει, το ξέρω, ρε φίλε. Το ξέρεις. Το ξέρω, ναι.
Απλά διασταυρώνω τώρα τις ομάδες, να μην κάνω κανένα λάθος. Ναι, Μίλαν, Corinthians, Chelsea είχε παίξει το 16 ιδανικός, είχε βάλει και γκολ την Aston Villa, το μοναδικό γκολ που είχε βάλει. Villarreal δεν τον θυμάμαι. Tianjin δεν τον θυμάμαι. Sao Paulo. Orlando City μετά μου κολλάει full γιατί τον είχα στο FIFA με τον Orlando. Sao Paulo είναι ο Alex Pato, ρε φίλε. Να το δω κιόλας, μην κάνεις κακά. Είναι ο Alex Pato. Αλεχάνδρε Pato. Κλειδώνεις Alex Pato. Μεγάλη παιχτούρα με Μίλαν. Νίκο, τι πιστεύεις? Νομίζω είναι σωστό. Είναι όντως σωστό. 2 βαθμούς για τον Λαύρο. 3-1 στο Quizball. Παιχτάρα, μεγάλη παιχτάρα. Ποιο επιλέγεις? Αλλά Θα πάρω την καινούργια κατηγορία, τον εκατομμυριούχο. Θες το 2, που πιάνει 2 βαθμούς ή το 1? Τον Άσο ή το Διάρ? Θα πάρω τον Άσο. Τον Άσο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, ποιος από τους παρακάτω παίκτες έχει τις περισσότερες συμμετοχές στην ιστορία της Εθνικής Ισπανίας? Α. Σέρχιο Ράμος. Β. Κασίγιας. Γ. Τσάβι. Δύσκολο. Δ. Μπουσκέτς. Κοίτα, δεν είναι το προφανές ο Σέρχιο Ράμος. 100%. Θα κάνω την έκπληξη. Θα πω Μπουσκέτς. Μπουσκέτς, τελική σου απάντηση. Είναι ναι. Πιστεύω ότι είναι ο Μπουσκέτς. καλή απάντηση. Πιστεύω ότι γιατί έπαιζε μέχρι πρόσφατα. Σέρχιο Μπουσκέτς, και χάνεις την ερώτηση. Νόμιζα ήταν ο Μπουσκέτς. Ήταν η προφανής απάντηση. Σέρχιο Ράμος με 180 εμφανίσεις. Περνάει το Κασίγιας που είναι δεύτερος με 167. Ο Μπουσκέτς Ήταν είναι και εγώ αυτό τεράστιος. θα έλεγα να Είναι ξέρεις. πιο κάτω, δεν το έχω μπροστά μου. Μπουσκέτς θα έλεγα να ξέρεις. Ναι. Πολύ καλό πιο πράγμα. χαμηλά. Guess the scorer, πάμε. Guess the score, το 1, το πρώτο θες? Εδώ στο πρώτο. Για να δω κι εγώ ποιο έχω, ωραία. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι. Να πούμε ότι το Guess the Score το σημερινό Θα είναι ελληνικό. δεν είναι κονσεπτικό, δεν είναι. οπότε μπορεί να είναι από οποιοδήποτε παιχνίδι. Τη γλιτώσαμε λίγο, να ξέρεις. Θα πάμε στο Champions League, θα πάμε σε τελικό Champions League του 2011. Η Μπαρτσελώνα συναντάει τη United. Και θέλω να μου πεις ποιος παίκτης κάνει το εναρκτήριο γκολ. Α, το έχουμε αλλάξει. Νόμιζα ότι έπρεπε να σου λέω σκορ και ναι. Όχι. Θέλω να μου πεις ποιος παίκτης έχει βάλει το πρώτο γκολ που ανοίγει το σκορ. Νομίζω το ξέρω. Το είχαμε μιλήσει πρόσφατα και με τον Νίκο. Ένα φιλαράκι ο οποίος είναι στην Μπαρτσελώνα. Πρέπει να είναι ο Πέδρο. Το θυμάμαι, ο Μέση είχε βάλει, ο Βίγια είχε βάλει. Αλλά είχα την εντύπωση ότι ο Μέση είχε βάλει πρώτο Είχε γκολ. βάλει κολάρα ο Φίγια. Ο Ρούνι προφανώς είχε ισοφαρίσει, το θυμάμαι. Μόνο αυτόν δεν θυμάμαι, τον πρώτο. Και πρέπει να είναι ο Πέδρο. Πέδρο είναι. Θα κλειδώσω ο Πέδρο, φίλε, δεν θα το σκεφτώ άλλο. Γιατί πιστεύω Πέδρο. με την κρίση μου, ναι. Κλειδώνεις τον Ισπανό Πέδρο. Πέδρο Ροντρίγκες έπαιζε για Τσέλσι. Νίκο, εσύ Είναι ο γνωρίζεις? Πέδρο. Είναι ο Πέδρο. Είναι ο Πέτρο. Είναι ο Πέδρο και 5-1 νομίζω. 5-1 στο quiz. 5-1 δεν είναι? 5-1 στο quiz. Προσωπικά για μένα ο Πέδρο από τους πιο underrated παίκτες. Σωστός. Πραγματικά. Θα παίξω τη γεωγραφία, τη Διάρα και βλέπουμε για το τηλέφωνο. Οκ. Να ξέρεις και επί δύο και αυτά άμα. Ναι. Α, έχει και επί δύο, Ναι, όχι, γεωγραφία επί δύο. Γεωγραφία απλού. Απλό. Δεν βάζει διπλασιασμό. Όχι. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, σε ποια χώρα πραγματοποιήθηκε το πρώτο κύπελο πρωταθλητριών? Ω, μαλάκα, δύσκολες. 92-93. Το πρώτο κύπελο πρωταθλητριών εννοούμε πριν το Champions League, πριν μετονομαστεί. Το πρώτο. Το πρώτο. Η Αγγλία. Η προφανής είναι Αγγλία. Θα πω Αγγλία. Αγγλία. Αγγλία λοιπόν. Ο τελικός διοργανώθηκε στο Παρίσι της Γαλλίας και χάνει την ερώτηση. Όπου η Real Madrid, αν δεν κάνω λάθος, κερδίζει το Με την Άιντρα Φραγκφούρτης νομίζω. Κάτι τέτοιο να είναι. Στο Παρίσι έγινε, στη Γαλλία. Δεν ξέρω, μου είσαι Και χάνει την ερώτηση. κερά και δεν ξέρει. Δείτε εδώ Λέμε παδό. προχώρα στην επόμενη παρακαλώ. Οκ, να προχωρήσω.
Θα πάμε ένα ποιος λείπει που είναι γαμμένη μου κατηγορία. Ποιος λείπει, Το πρώτο. Θα δούμε τι μας έχεις βάλει, γιατί είσαι περίεργος εσύ. Έχεις περίεργα πίτσια. Θα ταξιδέψουμε. Είναι κονσεπτικά, καταρχάς. Είναι κονσεπτικό. Ελλάδα. Είναι τελικός Champions League. Θα πάμε στο τελικό του 2013, όπου η Dortmund συναντάει την Bayern. Αυτή είναι η δεκάδα που θα δεις. Δεν το έχω και πολύ εικόνα. Θα δεις την Dortmund. Yes. Λοιπόν, έχω ένα πολύ προφανές στο μυαλό μου. Και εγώ έχω ένα. Ο Ζούμπου θα κουστάρει φουλ με το όνομα που θα πω. Μπλαζικόφσκι. Ναι, ρε μαλάκα, Αρέν. ναι. Τώρα θα ήθελα να βρίσω, αλλά δεν θα βρίσω γιατί είμαστε family friendly. Ο οποίος έπαιζε δεξιμπάκ, αλλά τον ανέβαζε, ήταν έτσι περίεργος Ο τύπος. Μπλατσικόφσκι έπαιζε δεξί χαφ. Ναι, απλώς είχε τον ρόλο του. Τον κατέβαζε και πίσω, ναι. Γιατί ο Πίστσεκ νομίζω τότε ήταν η περίοδος που είχε τραυματιστεί, κάτι τέτοιο. Άμα το βρω αυτό είναι μεγάλος χίστης. Λοιπόν, ποιος άλλος θα μπορούσε να παίζει. Μου ήρθε κι άλλος ένας, ο Γκέτσε. Ήταν τότε που ήταν να πάρει τη μεταγραφή στην Bayern, αλλά νομίζω δεν είχε παίξει και τον τελικό. Τον θυμάμαι να κάθεται στον πάγκο. Τώρα τον είχε βγάλει από το μάτς και ήταν στον πάγκο, τον έδειξε. Θυμάμαι να είμαι μικρός και να βλέπω την κάμερα να δει τον Γκέτσε στον πάγκο. Μπλαζικόφσκι μου κάνει πολύ εκείνη τα χρόνια, ρε φίλε. Πολύ μου κάνει εκεί. Πολωνικό δίδυμο με Πίστσεκ. Δεν είναι πουθενά άλλο. Γκρος, Γκρόιτς, Ρόους. Ποιος άλλος μπορεί να είναι. Θέλω να πω Μπλαζικόφσκι. Μπλαζικόφσκι. Ελπίζω να μην είναι ο Γκέτσε. Ο Μάριο Γκέτσε σε εκείνο το παιχνίδι ξεκινάει όντως στο πάγκο. Όχι, μαλάκα, πάλι καλά. Ο Ανδρέας Σούρλε δεν αγωνίζεται. Ο Μπλατζικόφσκι είναι το δεξί χαφ. Παίρνει τους 3 βαθμούς. Ο Πολωνός ξεκινάει στο παιχνίδι. 8-1. Πάμε. 8-1. Δεν έχει λήξει τίποτα εδώ. Έχουμε διπλασιασμούς, τηλέφωνα, τα πάντα υπάρχουν. Λοιπόν, μια ιστορία επί 3 Ιστορία 3. και μπορεί να πάρω και τηλέφωνο. Θα μου πεις. Κάτσε να μην πιάσει νευρικό του. Σοβαρέψε ρε μάλλον. Θέλω να μου πεις Νίκο, για την ιστορία 3. Ποιος ποδοσφαιριστής έχει το ρεκόρ για τις περισσότερες συμμετοχές στην ιστορία του παγκοσμίου κυπέλλου? Το παγκοσμίου κυπέλλου. Ποιος παίκτης έχει συμμετάσχει τις περισσότερες φορές? Θα πάρω τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Θα στο βάλω. Έχουμε βοήθεια τηλεφώνου. Μου λέει εδώ πέρα ότι έχει καλή επαφή. Θέλω να δω ποιον έχει επαφές. Θα πάρω τηλέφωνο. Κάνω Στυρακόπουλου, Θα πάρω τηλέφωνο έναν φίλο. φίλος. Αν μπορείς βάλει τον ανοιχτή ακρόαση να... Ναι, θα ρωτήσω πρώτα. Εγώ ποιο να πάρω μετά, ρε φίλε. Μην πάρει τον Νίκο, το Σαμόν του Παναθηναϊκού. Η ερώτηση είναι... Ποιος παίκτης έχει τις περισσότερες συμμετοχές στην ιστορία του παγκοσμίου κυπέλλου? Κύριε Δημήτρη, καλησπέρα. Είμαι σε ένα quiz και παίζω. Λοιπόν, μπορώ να σας βάλω σε ανοιχτή ακρόαση? Ναι. Λοιπόν, η ερώτηση είναι... Ποιος παίκτης έχει τις περισσότερες συμμετοχές στο παγκόσμιο κύπελλο? Μπορείτε να σκεφτείτε κανέναν? Εντάξει, αυτοί που έχουν 3, αν το ήταν και λιγότερα παιχνίδια είναι ο Πελέ. Πελέ. Αλλά ήταν πολύ λιγότερα τα παιχνίδια. Ναι. Αλλά είχε 3 συμμετοχές και έφτασε η ομάδα του μέχρι το τελικό στις 2 από αυτές. Ναι. Τι να σου πω τώρα. Ναι. Δύσκολη ερώτηση. Ναι, είναι. Δύσκολη ερώτηση. Δεν θα είναι ο Πελέ. Κάποιος άλλος θα είναι, ο οποίος έχει φτάσει η ομάδα του σε τουλάχιστον 3 παγκόσμια κύπελλα και δεν είναι πολύ γνωστός. Ναι. Να είναι κανένας τίποτα από Ευρώπη, κανένας Ισπανός. Σε 3 παγκόσμια κύπελλα. Πρέπει να έχει παίξει σίγουρα αυτός. Ναι, ο Σέρχιο Ράμος, καθόλου. Δεν μου έρχεται. Τέλος πάντων, θα πούμε κάποιον, γιατί πρέπει κάποιον να πούμε. Ναι. Εντάξει, θα πούμε τον περισσότερες συμμετοχές. Τι λέτε? Ας πούμε το Πελέ, τι να σου πω. Αλλά θα πούμε, να σου πω, 3 παγκόσμια κύπελλα έχει και ο Μέση. Θα πούμε το Μέση. Το Μέση.
Το Μέση, ο οποίος έφτασε 2 φορές η ομάδα του σε τελικό σε σύγχρονα παγκόσμια κύπελα, όπως είναι του 14 και του 22. Ναι. Ωραία, ας πούμε το Μέση. Θα πούμε το Μέση. Μέση. Πολύ καλή απάντηση θα πω εγώ. Εγώ είμαι αντίπαλος. Πολύ Ναι. καλή απάντηση. Ο αντίπαλός μου λέει ότι είναι καλή απάντηση. Και εγώ αυτό θα έλεγα, ας πούμε. Ο παίκτης που ψάχνουμε έχει συμμετάσχει σε 5 παγκόσμια κύπελα. Σε 5, σίγουρα δεν Στο είναι το Μέση. έχει συμμετάσχει στο 6, στο 10, στο 14, στο 18 και στο 22. Ο Μέση θα μπορούσε. Με 26, Μπορεί να είναι Ο Μέση έχει με παίξει στο 6. 26 συμμετοχές. Ο Μέση είναι. Ο Λιονέλ Μέση Ναι, είναι ο παίκτης. Ναι, Παστό. Είναι το Μέση. είναι ο Μέση. Είναι ο Μέση. Φοβερό τηλέφωνο. Ναι. Respect. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Και μπαίνει στο παιχνίδι ο Νίκος, θα πω. 8-4 σκορ. Είναι ο Το Μέση. 4. Είναι ο Μέση, έχει παίξει Ναι. στο 6. Έχει παίξει και στο 6. Πρόσφατα πέρασε στο Μουντιάλ του 22 το ρεκόρ του Ματέους που ήταν δεύτερος με 25 εμφανίσεις. Και με 26 ο Μέση περνάει μπροστά. Θέλω να πάρω και το δεύτερο πιο ζηλιπτό, δεν θα το αφήσω. Με συγχωρείς γι' αυτό. Σε συγχωρώ. Γιατί είναι αγαπημένη κατηγορία. Να δούμε. Και μπορεί να με κάψει τώρα, να ξέρει και να με ομιλήσει μετά. Να είναι κάρμα. Το ένα ήταν εύκολο. Θα μείνουμε στο ίδιο παιχνίδι. Στο τελικό θα δεις την Bayern, θα δεις έναν άλλο κρυμμένο παίκτη. Αυτή είναι η δεκάδα της Bayern. Τέλειο παιχνίδι, Λοιπόν, ξεκινάμε Νόιερ στο τέρμα. Λαμ, Μπόατινγκ, Ντάντα, Λάμπα. Αυτού θυμόμουν να παίξω ένα λεπτά. Σβάινστάιγκερ με κάποιον άλλο στο κέντρο. Ρόμπεν, Μίλλερ, Ριμπερί και Μάντζουκιτς. Που βάλει και τον γκολ εκεί στο 120 πρώτο. Αυτό είναι πιο δύσκολο από τα άλλα, εντάξει. Νίκο, το γνωρίζεις? Με λίγη σκέψη Σου έχει κάποιο στο μυαλό σου, εσύ. Μην το πεις. Εκείνα τα χρόνια, να σκεφτώ. είναι το 14. Θα σου πω το 14 έπαιζε ο Τσαμπελόν το 15 πήγε στην Bayern ο Τσαμπελόνσο, δεν είναι. Έχω έναν στο μυαλό μου, Μπατ Στάιμπερ, κάπως έτσι ένας Γερμανός έτσι περίεργος τύπος. Μπατ Στούμπερ, πώς λεγόταν αυτός. Καλή απάντηση. Που ήταν κάτι εκεί κεντρός, center back, τον πηγαίνει μπροστά. Θυμάμαι και παίκτη. Με ο Γιουπ Χάινκες εκεί τον έκανε περίεργο παίκτη. Αλλά να έχει παίξει τελικό αυτός τώρα. Μου φαίνεται λίγο περίεργο. Ποιος θα μπορούσε να είναι, θα κολλήσει λίγο. Κάποιος, επειδή θα πω είχαμε παίξει και ένα άλλο στο quizball που δεν ανέβηκε, μου είχε βάλει να βρω το δεξί μπακ, ήταν κάποιος CDM ας πούμε. Δηλαδή μήπως έχει γίνει καμιά τράμπα πάλι, πρέπει να σκέφτομαι εναλλακτικά ας πούμε τώρα. Εκείνη η μπάκερ δεν τη θυμάμαι και πολύ ρε φίλε. Κάτσε σκεφτώ. Σαντάνα, όχι δεν ήταν. Που έχει περάσει και από το Ολυμπιακό ήταν. Αυτός ήταν στην Dortmund δεν παίζει σε μπακ. Α, όντως. Αυτό είναι πολύ δύσκολο όντως. Ευτυχώς δεν πήρα κανένα επί 2 εδώ. Για να δω. Αυτός ο Μπατ Στούμπερ πρέπει να είναι. Κεντρός στην Bayern ο Κίμιχ λες να είναι. Όχι, δεν πλάκα. Κίμιχ τώρα παίζει. Κεντρός στην Bayern. Ιδάλ, όχι τέτοια. Τώρα παίζανε αυτός που λέω, αλλά να το κάνω λάθος το όνομά του. Μπατ Στούμπερ. Μπατ Στούμπερ. Δεν μου έρχεται άλλο. Νίκο, πήγε. Ξέρω ότι δεν είναι αυτός. Θα πω Βιντάλ. Όχι, ο Βιντάλ ήταν Ο πιο μετά. Βιντάλ Πιο παίζει μετά. να ήταν τότε στην Juventus. Ναι, ήταν στη Juventus τότε. Πιο μετά ήταν. Αλλά ναι, μπορεί να ήταν και ο Τσάμπι Αλόνσο. Ο παίκτης που ψάχνουμε είναι Ισπανός. Και αυτόματα χάνεις την ερώτηση εσύ, Να είναι ο Τσάμπι Αλόνσο. αλλά δεν είναι ο Τσάβι Αλόνσο. Δεν ήταν ο Τσάμπι. Ποιος? Ο Γιουπ Χάινκες επιλέγει να ξεκινήσει ο Χάβι Μαρτίνες και χάνει στην ερώτηση. Λοιπόν, αυτό ναι, όντως ήταν Τόλουσα άσχημα. Τον θυμάμαι σαν παίχτη, ναι. Όντως. Χάβι Μαρτίνες, κύριε. Τόλουσα, ποιο παίζει τώρα εσύ? Τόλουσα. Έπρεπε να το σκεφτώ Είναι όνομα. σημαντική ερώτηση αυτή. Είχε βάλει γκολ και στην Τζέλσι αυτός κάπως, σαν τελικό. Θα πάω για την τιμή των όπλων στο η καινούργια κατηγορία, στο Jazz Scorer. Γκέζε σκόρερ, πας στο δεύτερο δηλαδή. ναι. Και χωρίς διπλασιασμό. Ναι. Νίκο, Ναι. Δηλαδή θα μειώσω τώρα. Νίκο, δεν θα σε πάω πολύ μακριά. Θα σε πάω σε κάτι που είδαμε πρόσφατα, στο Μουντιάλ του 22. Θα πάμε στην προημιτελική φάση, όπου η Αργεντινή συναντάει την Ολλανδία. Έχεις γνώση του παιχνιδιού? δεν έχω. Λοιπόν, το παιχνίδι λήγει 2-2. Ναι. Και θέλω να μου πεις ποιος παίκτης έχει ανοίξει το σκορ από την Αργεντινή. Εδώ μπροστά σου έχεις. Α, το θυμάμαι να λέγα. Πρέπει σε κάποιο από αυτά τα παιχνίδια να έχει σκοράρει ο κύριος Ντι Μαρία.
Πάρ' το χρόνο σου, σκέψου. Πρέπει να είναι ο Ντι Μαρία. Τι φωτογραφία είναι αυτό του Μέση? Ναι. Είναι για φανς του Μέση. Θα πω Ντι Μαρία. Και δεν είμαι σίγουρος. Όμως θα πω Ντι Μαρία. Επίσης από τους game changer του τέτοιου. Του παγκοσμίου κυπέλλου του 20. Και σκοράει ένας. Δεν πρέπει να είναι σε αυτό το μάτς. Θα πω Ντι Μαρία. Ποιον θα έλεγες, τον άλλον που σκέφτηκες? Έναν πλάγιο μπακ. Όχι ο Ακούνια, ο Μολίνα. Είμαι ανάμεσα σε αυτούς τους δύο και θα πω Ντι Μαρία. Ντι Μαρία λοιπόν. Νίκο, Σε μισάω γιατί. η δεύτερη σου σκέψη να πεις Μολίνα θα σου χάριζε τους 2 βαθμούς. Όχι, Ναι, έχει σκοράρει, ναι. είναι όνομα που ακούστηκε, ανοίγει το σκορ. Ναι. Νάθουελ νομίζω. Νάθουελ. Μολίνα. Πάμε γεωγραφία τριάρα, εδώ που φτάσαμε. Γεωγραφία τριάρα. Να φεύγει αυτό. Ωραίο μπακ και αυτός. Για να δούμε. Στην Ατλέτικο παίζει. Γεωγραφία τριάρα. Ναι, στην Ατλέτικο παίζει. Λοιπόν, θέλω να μου πεις Λάμπρο, Ναι. ποια είναι η δεύτερη εθνικότητα, σωστά ποια ήταν η δεύτερη εθνικότητα του Εουσέβιο? Πορτογάλος πρώτη. Η εύκολα πάτσα θα ήταν να πω Βραζιλιάνος. Πορτογάλοι, Βραζιλιάνοι και από εκεί και αυτά. Τώρα κάτι μου ήρθε κάποια Αγγόλα, ξέρω κάτι τέτοιο. Ήταν έτσι. Τώρα δεν το πάω αυτό. Δεν ξέρω ρε φίλε. Εουσέμπιο και το όνομά του μοιάζει για βραζιλιάνικο, αλλά μπορεί να μην είναι. Να είναι τίποτα από Αφρική νομίζω πρέπει να είναι. Δηλαδή νομίζω ότι είναι από Αφρική. Θα πω, τι να πω Βραζιλία τώρα. Το μαύρο διαμάντι τον λέγανε, πώς τον λέγανε, κάπως έτσι. Πολύ σωστά. Τώρα αυτό μας προειδάζει με την Ήπειρο της Αφρικής, δεν ξέρω ρε φίλε. Θα παίζανε καμιά γκόλωμα, αλλά όπως με την Βοσνία. Και θα είναι τίποτα. Θα πω Βραζιλία ρε φίλε, δεν θέλω να το ρισκάρουμε Αφρική τώρα. Βραζιλία λοιπόν, Νίκο, έχεις καμιά ιδέα? Εγώ νομίζω πρέπει να είναι να πω Αφρική και Νότιος Αφρική, θα λέω εγώ. Ο Εουσέμπιο δεν είναι σίγουρα από τη Βραζιλία. Okay. Οπότε χάνεις την ερώτηση. Είναι από την Αφρική, Το ξέραμε. είναι από τη Μοζαμβίκη Βέβαια. και χάνεις την ερώτηση. Όχι. Να το σβήσει. Εντάξει, τι να κάνουμε, ήταν δύσκολη. Ναι, όντως. Νίκο, έχεις ευκαιρία να πλησιάσεις πάρα πολύ. Ιστορία επί 2. Ιστορία διάρα, έτσι. Ιστορία επί 2 και τον διπλασιασμό. Για 4 πόντους Για 4 πάει ο πόντους Νίκος. να τέτοιον. Σε μια κρίσιμη ερώτηση. Τώρα το break θα με. Θέλω να μου πεις Νίκο, ποια ομάδα κατέκτησε το πρώτο Champions League τη χρονιά που άλλαξε το format σε Champions League? Πρέπει να Την πρώτη ομάδα, το 92-93. Πρέπει να ήταν η Bayern. Νομίζω είναι η Bayern. Όχι. Η 92-93. Νομίζω ήταν η Real. Η κρίσιμη ερώτηση, 4 βαθμούς. Πάρ' το χρόνο σου. Θα πω Real. Real Madrid. Ας με κάψει η ομάδα αυτή, η κολομάδα αυτή. Real Μαδρίτης λοιπόν. Δεν την πάω καθόλου σαν ομάδα καθόλου. Δεν πειράζει, ούτε εγώ την πάω. Αλλά νομίζω. Real Μαδρίτης. Η ομάδα που ψάχνουμε είναι γαλλική, οπότε χάνεις την ερώτηση. Μαρσέη. Η Μαρσέη κατακτάει Το μοναδικό της νομίζω το κιόλας. πρώτο Χάσει Champions το League. πηδίο τώρα ρε φίλε. Ναι, ρε γάμο. Τι μας έχει μείνει, πάμε ένα σωστό ή λάθος στο δεύτερο. Στο ελάθος, στο δεύτερο. κανένα πότε και μετά μέχρι τα questions. Θέλω να μου πεις Λάμπρο, αν ο Σέρχιο Ράμος είναι ο Ισπανός παίκτης με τους περισσότερους τίτλους στην ιστορία της Real. Ο παίκτης με τους περισσότερους τίτλους στη Real είναι ο Μαρσέλ. Έτσι, το ξέρω αυτό, de facto. Έχει 40 τίτλους. Ο Ράμος πολλά χρόνια πήρε πολλούς τίτλους, Ισπανός, κανένας Ραούλ, μήπως έχει πάρει περισσότερους. Θα πω ότι είναι σωστό, ότι ο Ράμος, το λογικό θα πω ρε φίλε. Νομίζω ότι ο Ράμος, ναι, είναι σωστό ότι έχει πάρει περισσότερα τρόπαια, Ισπανός. Σωστό, πες μου. Λοιπόν, σωστό κλειδώνει και είναι λάθος. Λάθος, ρε μάλλον. Δεν είναι ο Σέρχιο Ράμος, Ποιος είναι είναι? η Νάτσο και Καρβαχάλ με 23 κύπελα και χάνει στην ερώτηση. Εντάξει, δεν είμαι Ρεάλ, δεν το ξέρω αυτό, λοιπόν. Παίζεις εσύ. Λοιπόν, εγώ παίζω.
έχει μείνει ένας εκατομμυριούχος πεδίο και μετά top 5 και fans question. Έχει πολλά ακόμα, γυρνάει. Ναι. Και είμαι 8-4. Κάποιος αυτός θέλει να χάσω. Τον βλέπεις όταν λέω λάθος απάντηση. Πάντα είναι. Διασκεδάζει. Πάντα υποστηρίζω τους φιλοξενούμενους. Σε δούμε, αλλά εντάξει. Για πάμε έναν εκατομμυριούχο πεδίο. Να δούμε τι θα γίνει. Το δεύτερο. Θέλω να μου πεις, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, Ναι. ποιος ποδοσφαιριστής Έχει τις περισσότερες assist στη Serie A. Α. Μάρκος Τουράμ. Β. Ολιβιέ Ζιρού. Γ. Ραφαέλ Λεάο. Δ. Τσαχάνογλου. Είμαι ανάμεσα στους δύο, τους δύο Λεάο και Τσαλχάνογλου. Θα πω, οι άλλοι δύο ήταν Τουράμ. ο Τουράμ και ο Ζιρού? Θα πω Λεάο. Μην είναι ο Τσαλχάνογλου, ειλικρινά δεν ξέρω τι θα κάνω. Ραφαέλ Λεάο λοιπόν. Ναι. Ο παίχτης που ψάχνουμε είναι από τη Μίλαν. Αλλά είναι ο Ζιρού και χάνει στην ερώτηση με 8 assist. Είναι στην πρώτη θέση. Πάμε fans question τη δεύτερη. Και παίρνεις νομίζω μια ερώτηση Και βάλει και επί δύο, έλα που δεν. Fans question. Βάλε. Δύο. για 6 βαθμούς. Ναι. Και μετά λύγει το μάτς έτσι. Θέλω να μου πεις, Ποιος είναι ο κυριότερος σκόρερ στην ιστορία του Ολυμπιακού? Τώρα με κάνω. Ποιος δεν μάθα, ποιος το ρώτησε αυτό. ο Φίταρος σε ρωτάει από Αμφίκλια. Ποιος είναι ο κυριότερος Άρε σκόρερ φιτ. Άκουσες πριν στο πρώτο επεισόδιο που σε έκραζα από τον Παναθηναϊκό μου βάλεις στο Ολυμπιακό. Τώρα σωστή ερώτηση, θα με κάνεις και expose γιατί δεν το γνωρίζω. Είναι για 6 βαθμούς και ουσιαστικά Είσαι και εσύ Ολυμπιακός που μπορεί να το ξέρεις. Το ξέρεις. Έχω ένα στο μυαλό μου, Καρντόζο, ήρθε σε μεγάλη ηλικία στον Ολυμπιακό. Τώρα είναι πολύ που μπορεί να είναι. Φίλε. Δεν το γνωρίζω από την αλήθεια και δεν είμαι περήφανος γι' αυτό. Καρντόζο, Αβραάμ Παπαδόπουλος, Παπασταθόπουλος, τίποτα τέτοιο, ξέρω. Βαλμπουενά ήταν μεγάλος και αυτός. Αραμπί μου κάνει πολύ τώρα. Πόσο είναι ο Αραμπί, 38-39? Δεν πρέπει να είναι τόσο. 37-38-39, κάτι από αυτά είναι. Τώρα, αν θα είναι κανένας Μέλμπερκς, κανένας Αβραάμ Παπαδόπουλος, κάτι εκεί πρέπει να είναι. Θα πω Ιουσέφ Ελαραμπί. Ελαραμπή για 6 βαθμούς. Δεν μπορώ να το χάσω. Και για να τελειώσει το quizball τόσο νωρίς. Το quizball δεν θα τελειώσει. Δεν είναι ο Ελαραμπή. Σε ηλικία 38 ετών και 6 μηνών απέναντι στην ΑΕΚ, ο Ματιέ Βαλμπουενά σκοράρει Τον είπα ρε και φίλε. χάνει στην ερώτηση. Τον είπα, εντάξει. Είσαι ακόμα στο παιχνίδι. Είμαι στο παιχνίδι. Σαν το παλιό καλό κρασί. Αλλά τον είπα ρε φίλε, το ήξερα τι ήταν. Αλλά άμα τη χάσω τώρα, έχασα. Ναι. Όχι, δεν έχασε. Πρέπει και εγώ μετά από το 5 έχουμε Ναι. ακόμα. Ποιες κατηγορίες έχουν μείνει, Είναι ένα fans question και τα δύο το 5. Ναι. Πάμε fans question. Αν με βοηθήσει ο Φύταρος. Δεν θα είναι ο Φίταρος νομίζω. Αλλά δεν θα είναι ο Φύταρος. Όχι. ο Γιάννης από Καρδίτσα, ένα παιδί που μας έγραψε, σε ρωτάει Γεια σου Γιάννη. και θέλει να σου κάνει την παρακάτω ερώτηση. Ναι. Ποιος ήταν ο πρώτος παίκτης σε assist στο Μουντιάλ του 2014? Σε μια παρόμοια ερώτηση, δεν θυμάμαι ποιας χρονιάς, ήταν ο Ρονάλντο. Στο 14. Το 14 το κατέκτησε το 14 έγινε στη Βραζιλία. Το 7-1. Πολύ σωστά. Εκεί μπορεί να είναι κάποιος παίκτης από την Γερμανία, να είναι κανένας Μίλερ, κανένας από το κέντρο, κανένας. Υπήρχε και η Ισπανία τότε που ήταν. Το ξέρεις εσύ Λάμπρο? Δεν το ξέρω. Έχω κάποιους στο μυαλό μου, αλλά δεν. Τα top 5 σκέφτομαι ότι θα μας έχει βάλει γι' αυτό και να ξέρω. Ναι. Σκέφτομαι τώρα τα δύσκολα τα που έρχονται. Θα είναι κανένας Γερμανός, να είναι κανένας Βαϊστάιγκερ. Δύσκολο. Θα πω Μίλερ. Τόμας Μίλερ. Μίλερ. Τη λιδώνουμε. Τόμας Μίλερ. Η παιχτάρα αυτή. Μην το χάσεις ρε φίλε για να πάμε λίγο. Ο τεράστιος. Τόμας Πιστεύω Μίλερ. ότι είναι, να ξέρεις, πιστεύω ότι είναι. Με 4 assist. Δεν είναι. Δεν είναι. Εκείνη τη χρονιά Μαρία είναι. έχει κάνει μια φανταστική χρονιά σε εκείνο το Μουντιάλ.
μια συγκεκριμένη εθνική, την οποία αντιμετώπισε και η Ελλάδα. Η Κοσταρίκα. Καμιά Κοσταρίκα θα είναι. Ο Χάμες Ροντρίγκες με τη χώρα του Το σκέφτηκα. έκανε μια πολύ καλή σεζόν. Αλλά δεν είναι ο Χάμες ο πρώτος assist. Να είναι κανένας Ισπανός. Είναι ο συμπαίκτης του Χουάν Κουαδράδο και χάνει στην ερώτηση. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Οπότε τελείωσε το quiz ball. Οπότε- Και έχουμε νικητή στο Quizball, είναι ο Λάμπρος. Συγχαρητήρια στον Άκη Πολύ Σαρδούβαλος. καλή μονομαχία. Εγώ θα πω στον Άλλη Βάδικος με τις ερωτήσεις. Δηλαδή, Ναι. κάτι ιστορίες, κάτι γεωγραφίες ήταν και εγώ το εγώ Ναι, θα ήτανε- ήτανε- Και δεν είμαι περήφανος για την εμφάνισή μου. Θα το πω εδώ Ήταν πιο πέρα. απαιτητικό το σημερινό Ήταν, Quizball. ναι. Τα top 5 πάμε να τα παίξουμε. Θες να τα παίξουμε μαζί? Ναι, φυσικά μαζί. Πάμε, το πρώτο. Ποιοι είναι οι 5 παίκτες με τις περισσότερες assist την τελευταία δεκαετία σε όλες τις διοργανώσεις. Τώρα, Top 5 leagues. πολύ πολύ δύσκολα. Πολύ δύσκολο. Και δεν σου έρχονται πολύ. Ωραία, να πούμε Μέση. Μέση. Μέση πρέπει να Όλα είναι τα ο Μέση. χρόνια Μέση. Πρέπει να είναι ο Μέση. Μέση. Θέλουμε τους πρώτους παίκτες Πάμε, με τις περισσότερες Μέση. assist τελευταίας Έλα. δεκαετίας. Μέση. Λιονέλ Μέση με 203 στην πρώτη Μέσα είναι. θέση. Πρώτη Θέση ώρα. νούμερο 1. Ρονάλντο. Νομίζω είναι στο Champions League. Πρέπει να είναι. Ρονάλντο, κάπου είναι ο Ρονάλντο ή στη Λα Λίγα. Πρέπει να είναι. Κριστιανό. Κριστιάνο. Πρέπει να είναι. Κριστιάνο σουτάρει και out. Χάνεται το μαξιλαράκι. Λοιπόν, Δεν είναι Μέση. μια Τώρα ερώτηση. σκέψου λίγο γιατί Μια όλο απάντηση. λάθος. Μια απάντηση τέτοια. Μπορεί να είναι ο Φάμπρεγκας. Θα σου πω τώρα. Το σκέφτεται το Φάμπρεγκας, αλλά δεν νομίζω, ρε φίλε. Τόσα χρόνια στην Ήταν Premier League. assist πολύ έτσι Πολύ. και Μπαρσελόνα και Ναι. αυτά, αλλά δεν νομίζω. Δεν θα είναι κάποιος. Κανένα Τσάβι, Νιέστα, κάτι τέτοιο. Κανένας Ινιέστα μπορεί να είναι. Επαναλαμβάνω την ερώτηση, μήπως δεν την έχετε καταλάβει. Την καταλάβαμε, ρε. Όσοι Πέντε βάλει παίκτες. assist την τελευταία δεκαετία. Ναι. Ναι, ποιους να πούμε. Σκέψου από το 24 μέχρι το 14. Έχει παίξει ο Τσάβη και ο Ινιέστα εκείνη τη χρονιά. Περίμενε. Όταν λες τελευταία δεκαετία, εγώ σκέφτομαι από το 10 μέχρι το. Ναι. Το 24 στο 14. Ωραία, ωραία. Μπορεί να είναι τώρα. Φάμπρεγκας αυτό δεν μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι ο Φάμπρεγκας. Νεϊμάρ, λες. Όχι, ναι, Νεϊμάρ δεν είναι. Δεν κάνει σου. Σουάρες, όχι, τους έβαζε. Αυτή δεν κάνει. Κοίτα, μια Μόντριτς Κρός Μόντριτς θα σου λέγα. Εγώ θα σου λέγα ή Μόντριτς. Κρός. Και ο Κρός. Αλλά δεν τους έχω να βάζω τους πολλούς assist. Ναι. Πρέπει να είναι κάποιο δεκάρι για μένα. Φορτουνής. Καλά θα ήταν. Κώστας. Καλά θα ήταν να ήταν ο Φορτούνης. Ποιος να είναι, ρε φίλε. Κοίτα, ο Χάμες. Δεν νομίζω ο Γάμες. Σε σταματάω εδώ πέρα, δεν νομίζω ότι είναι ο Χάμες. Ναι, μπορεί. Όντως να μην. Δεν έπαιξε μετά το Μουντιάλ, έπεσε πολύ ο Χάμες. Δεν ήταν. Δεν θα είναι κανένας τίποτα από αυτούς. Αν μπήκε ο Ζούμπου στο top 5. Τον βάλω και αυτόν. Ζούμπου, για πες κανένα. Για πες μας. Ένα στη κάμερα από πίσω. σκεφτώ. Στα παιχνίδια εκεί και βοήθεια γιατί είμαστε δύσκολοι. Σε top 5 βασικά. Εγώ λέω κανένα Μόντριτς Κρός. 14 μέχρι 24. Η 13-24. Ναι. Το 24 δεν έχει ολοκληρωθεί. Άμα μπορούμε να πάρουμε και παίκτες αλλά όχι. Φάμπρεγκας είναι καλό. Θα μπορούσαμε να πάρουμε και παίκτες που παίζανε εκείνη τη χρονιά ή όχι. Άμα μπορούσαμε, θα μπορούσαμε να πούμε ο Ινιέστα, γιατί όντως μοίραζε Το και. Ινιέστα και το 15 έπαιζε, ας πούμε. Μέχρι το Ναι, δεν 17. έπαιζε μέχρι το 17 έπαιξε ο Ινιέστα. Και Αλλά δεν έκανε για να στο λέει έτσι μπορεί να μην είναι μέσα. Και δεν έκανε λίγα, αλλά ναι, είναι αυτό. Εγώ πιστεύω το Φάμπρεγκας. Δεν ξέρω Ο τι. Φάμπρεγκας και εγώ θα το έλεγα, φίλε. Πολύ καλή απάντηση. Δεν τα πούμε Φάμπρεγκας, θα πέσουμε το Φάμπρεγκας. Ας πέσουμε το Σες Αφού Φάμπρεγκας. τον γουστάρουνε, εγώ τον Φάμπρεγκας. Έκαψε η Ισπανία, αλλά τώρα θα πούμε Φάμπρεγκας. Με Φάμπρεγκας θα ανέβετε και θα πέσετε, θα γλιστρήσετε. Αυτή η Ισπανία. Χάνετε την ερώτηση. Καλά, Νομίζω ότι ήταν μια προφανής που έπρεπε να πείτε. Ο Kevin De Bruyne στη θέση νούμερο 2, 202 assist. Επόμενη. Επόμενος από Μπάγερ. Θα πάμε σε παίκτη Μίλλερ. που σε κρέμασε πριν. Ο Μίλλερ. Τόμας Μίλλερ Ναι, το σκέφτηκα τον Μίλλερ, αλλά. με 183. Συνεχίζουμε με Αργεντινό και Άγχελ Ντι Μαρία. 155 assist. Αυτοί Ναι, ναι. πήγανε τώρα πρόσφατη ιστορία. Τώρα πήγαν αυτοί. Και στη θέση νούμερο 5 παίκτης που ακούστηκε ο Νεϊμάρ με 141 Τον assist. είπα, έπαιζε πολλά χρόνια. Πάμε στο δεύτερο. Πάμε στο δεύτερο. Θέλω να πείτε αυτή τη στιγμή ποιοι είναι οι 5 παίκτες με τη μεγαλύτερη χρηματιστηριακή αξία, οι οποίοι είναι άνω 34 ετών. Άνω 34 ετών. Μέση. Αυτή τη στιγμή. Πάνω από 34 χρονών. Ναι. Δεν μπορεί να Κάτσε, γιατί παίζει Μαϊάμι τώρα. Παίζει μήπως Μαϊάμι. είναι. Δεν έχει σχέση. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να μην παίζει, να έχει τόσο χρηματιστηριακή τέτοια. Γιατί να μην έχει. Αλλά από πάνω από 34 ποιοι να έχουν παραπάνω. Πες μέσα. Ο Ρονάλντο θα έχει, Μέση. ο Μέση θα έχει. Μέση με 35 εκατομμύρια. Θέση νούμερο 1. Οκ. Μέση πρώτος με 35 Πούμε εκατομμύρια. Ρονάλντο, λέτε να είναι.
Ρονάλντο πες. Σε το παλιό καλό κρασίνο. Ρονάλντο με εκατομμύρια. Λιγότερα των 20 από Μέση, 15 εκατομμύρια. Θέση νούμερο 4. Κανένας Μόντριτς. Καλή απάντηση. Άντε πες και Μόντριτς. Μόντριτς. Σε το παλιό καλό κρασίνο. Ναι. Εκατομμύρια 10 και εκτός λίστας. Μόντριτς έξω ρε παιδιά. Έξω ο Μόντριτς. Οπότε πρέπει να είναι άλλος πάνω από 34. Κάτσε, Ο Κρός πόσο είναι? καθίστε σκεφτούμε Ο λίγο. Κρός 34 πρέπει να είναι ο Κρός. πρέπει να είναι 34-35 ο Κρός. Ο Τιάγκο Σίλβα παίζει Τσέλσι είναι 39-38. Ναι, μπορεί. Αλλά είναι περίεργο κίνδυνο, ξέρεις. Ναι, είναι Και ρίσκο. παίζει και βασικός δηλαδή. Αλλά ρε φίλε, ναι, με κάνει εντύπωση. Δηλαδή κάτι τέτοιοι παίκτες που δεν έχουν τόσο αξία. Δηλαδή, εντάξει. Και Ο μπορεί Τιάγκο να- Σίλβα κάνει μαλάκα καταπληκτική σεζόν στη τέτοια. Ναι. Όχι φέτος, οι προηγούμενες ήταν όντως καταπληκτικές. Τέλος πάντων, πάλι ρε φίλε, είναι σαν το παλιό καλό κρασί. Δεν τα Μπορεί βλέπεις έναν μπορεί άνθρωπο να είναι, 39 πιστεύω. χρονών. Μπορεί να είναι. Να έχει τέτοιες αντοχές ρε μαλάκα και να πέσει τέτοιο top class. Πούμε Τιάγκο Σίλβα, να πούμε. Τι ο Σίλβα παίζει. Είναι ρίσκι γιατί η Chelsea δεν πήγε καλά. Όλοι έχουν πέσει σε χρηματιστηριακή αξία. Ναι, όλοι να παίκτες παίζει της. στην Premier League. Δεν Ούτως έχει ή άλλο. άλλως. Δεν έχει σχέση. Και Δεν εσύ ξέρω. είναι. Δεν ξέρω. Να κρεμάσω εγώ όλους μας. Και Για όμως, πες. Που θα πω Neymar. δεν είναι πάνω από 34. Όχι, ρε, δεν είναι ρε. 30 είναι, 31. 30 είναι αυτό, δεν είναι πάνω. 30. Πάνω από 34 χρόνια. Νομίζω πρέπει να είναι Τιάγκο Σίλβα. Και εμένα μου κάνει τέτοιο να μην είναι. Είναι ρίσκι ο Σίλβα, να ξέρεις. Είναι ρίσκι να γλιτώσεις Τιάγκο Σίλβα. Πρέπει... Ποιοι άλλοι είναι 34 πλάς που να έχουν αξία. Το Μπεντζεμά Μπεντζεμά, καλό. Καλή απάντηση. φέτος πήρε τη μεταγραφή. 35 χρονών είναι, 36 πόσο είναι. Μπεντζεμά. Κάπου εκεί, παραπάνω από 30. Το 87 είναι. Τώρα έχουμε. Το θυμάσαι, μα Wikipedia. 14 Δευτέρου του 87. Πω, Καρύμ Μπεντζεμά. Μπεντζεμά. Πάμε Μπεντζεμά. Μπεντζεμά. Πάμε Μπεντζεμά. Εκατομμύρια. Ίδια με τον Ρονάλντο, θέση νούμερο 3, 15 εκατομμύρια. Οπότε μας λείπει μόνο το 5. Το 2 και το 5 ψάχνετε. Το 2 πρέπει να είναι κάτι προφανές. Και έχετε χάσει το Σκέτς, μαξιλαράκι. Άλβα, Σουάρεζ. Έχετε χάσει το μαξιλαράκι. Ποιος είπες? Σουάρεζ. Ο Σουάρεζ δεν νομίζω έχει. Τζόρντι Άλμπα. Αλλά όχι, όχι. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι. Όχι άλλη Ισπανία. παιδιά. Βαράν πόσο είναι, όχι. Όχι, δεν είναι Βαράν, τόσο όχι, μεγάλο. μικρός είναι ο Βαράν. 93 είναι ο Βαράν. Πιστεύω ο Σίλβα μπορεί να είναι. ρε φίλε. Και ο Σίλβα. Θα το έχουμε έννοια αν Λες να είναι πέμπτος ρε μαλάκα, πετάμε στο γέλιο. Κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. ρε φίλε. Πάτε με Σίλβα. Δεν ξέρω. Για να μην το Να το σκεφτούμε. Περίμενε, θέλει λίγο σκέψη ρε φίλε, πού να το σκεφτείς. Ποιος άλλος μπορεί να είναι. Στο 2 είναι το θέμα. Ιμπραήμοβιτς αποσύρθηκε πέρσι. Παναζήρου, όχι. Ζήρου. Θα μπορούσε, Θα μπορούσε καλή να είναι ο απάντηση. Ζήρου, Πόσο γιατί είναι παίζει ο Ζήρου? ακόμα. Πόσο είναι Ο ο Ζήρου? Ζήρου είναι το 80, νομίζω έχω την εντύπωση είναι το 87 και ο Ζήρου. Ή το 80, ή όχι. Νομίζω δεν είναι. Ή μπορεί να είναι 34 μπαμ. 34-35 είναι ο Ζήρου ρε. Ναι, κάπου εκεί είναι ο Ζήρου. Ξέρω εγώ να πούμε Τιάγκο Σίλβα. ρε φίλε. Μου φαίνεται. Πάρ' το, άμα μπορείς. Πάρ' το. Με γαργαλάει ο Ζήρου, αλλά δεν πειράζει. Πάμε Σίλβα. Πάμε Σίλβα. Σίλβα, εκατομμύρια. Δεν. Ανύπαρκτα μπροστά μου, χάνετε την ερώτηση. Ο Ζήρου είναι. Δεν είναι ούτε ο Ζηρού. Ούτε ο Ζήρου. Είναι ο παίκτης που ακούστηκε νομίζω τις περισσότερες φορές σήμερα, στη θέση νούμερο 5. Τόμας Μίλερ με 12 Μίλε ρε εκατομμύρια. μαλάκα. Αυτός Και ο στη θέση Μίλερ. νούμερο 2. Δεν ξέρω, δεν σας πέρασε μάλλον από το μυαλό. Συνεχίζει στην Ευρώπη. Ο Πολωνός Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι με 30 εκατομμύρια. Πόσο είναι αυτός να Αφού ανύπαρκτος είναι, λογικό είναι ρε Νόμιζα ότι μαλάκα. ήταν 33-34. Είναι παραπάνω. Δεν το Και χάνετε την ερώτηση με 30 εκατομμύρια. 88 είναι ο Λεβαντόφσκι. Εντάξει, Είναι τα κάπου εκεί, κάνουμε. 16 χρονών είναι. Κάπου εκεί. Βρήκαμε τα τρία ρε φίλε. Ναι. Αυτά ήταν για σήμερα το σημερινό επεισόδιο. Νομίζω ένα ωραίο έτσι, επεισόδιο με καλές ερωτήσεις. Νίκος καλός, καλεσμένος. Πολύ καλό. Να είστε καλά, παιδιά. Πολύ Ευχαριστούμε που ωραία. ήρθες εξ αρχής. Να είστε καλά. Πολύ ωραία εμπειρία. Κάνετε τρομερή δουλειά, μπράβο. Και να συνεχίζετε έτσι. Ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε να σας ξαναδούμε σε ένα νέο επεισόδιο σύντομα. Κάνα χρόνο να ξανακάνουμε. Αν είμαστε εδώ με το καλό. Να είστε καλά, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το νέο επεισόδιο. Ελπίζουμε να το απολαύσετε. Ευχαριστούμε και πάλι για το πρώτο επεισόδιο και τις αποδοχές που είχε. Έχουμε 2 προγραμματισμένα βίντεο που έρχονται σύντομα. Και ανακοινώνουμε ότι το επόμενο επεισόδιο θα είναι 2 vs 2. Δηλαδή, ο Λάμπρος και ο Ζούμπου θα αγωνιστούν εναντίον 2 άλλων παικτών σε μια πολύ μεγάλη μονομαχία. Οπότε σας περιμένω στο επόμενο επεισόδιο.
Καλή συνέχεια.